Τρίτο κεφάλαιο, γάμα 1. Επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς Τιμόθεο, Δευτέρα. Γίνος και δε τούτο, ότι εν τεσσεσχάτες ημέρες θέλουν συνελθεί καιροί κακοί, διότι θέλουν συνείστε οι άνθρωποι φύλαυτοι, φυλάργυροι αλαζόνες, υπερήφανοι, βλάσφημοι, απειθείς τους γονείς αχάριστοι, ανόηση, ανόσιοι, άσπλαχνοι, αδιάλακτοι, συκοφάντε, ακρατείς, ανήμεροι, αφυλάγαθοι, προδότε, προπετείς, θετυφωμένοι, φιλίδωνοι μάλλον παρά φιλόθεοι, έχοντες μεν μορφήν ευσεβίας, ειρνημένοι δε την δύναμην αυτής και τούτους φεύγε. Διότι εκ τούτων είναι εκείνοι ήτινε συσχωρούσιν εις τας οικίας και εχμαλωτίζουσιν τα κυνεκάρια τα πεφορτισμένα αμαρτία σειρώμενα υπό διαφόρων επιθυμιών, τα οποία πάντοτε μανθάνουσι και ποτέ δε δύναντε να έλθωσι στην γνώση της αληθείας. Και καθόν τρόπον ο Ιαννής και ο Ιαμβρής αντέστησαν εις τον Μωυσήν, ούτω και αυτοί ανθίστανται εις την αλήθειαν άνθρωποι διεφθαρμένοι το νουν, αδόκιμοι στην πίστη, αλλά δεν θέλουσι προκόψει πλειότερον, διότι η ανοησία αυτών θέλει γίνει κατάδειλος εις πάντας, καθώς και η εκείνων έγινε. Σύ όμως παρικολούθησας τη διδασκαλία μου, τη διαγωγή, την πρόθεση, την πίστη, τη μακροθυμία, την αγάπη, την υπομονή, τους διωγμούς, τα παθήματα, οποία με συνέβησαν εν Αντιοχία, εν Ικονίο, εν Λύστρης, οποίους διωγμούς υπέφερα, και εκ πάντων με ελευθέρωσεν ο Κύριος. Και πάντες δε οι θέλοντες να ζω συνευσεβώς εν Χριστώ Ιησού θέλουν συνδιωχθεί. Πονηρίδι άνθρωποι και γόητες θέλουν συν προκόψει στο χείρον, πλανώντες και πλανόμενοι, αλλά εσύ μένε εις εκείνα τα οποία έμαθες και επιστώθης εξεύρων παρατείνος έμαθες. Και ότι από βρέφους γνωρίζεις τα ιερά γράμματα τα δυνάμεναν σε σοφίσωση, η σωτηρία δια της πίστεως εν Χριστώ Ιησού. Όλη η γραφή είναι θεόπνευστος και ωφέλιμος προς διδασκαλίαν, προς έλεγχον, προς επανόρθωσιν, προς εκπαίδευσιν της δικαιοσύνης, δια να είναι τέλειος ο άνθρωπος του Θεού, ετοιμασμένος εις παν έργων αγαθών. Διαμαρτύρομαι λοιπόν εγώ ενώπιον του Θεού και του Κυρίου Ιησού Χριστού, ως της μέλη να κρίνει, ζώντας και νεκρούς εν τη επιφανία αυτού και τη βασιλεία αυτού. Κήρυξον των λόγων, επίμενε εγκαίρος ακαίρος, επίπληξον πρότρεψον, με τα πάσης μακροθυμίας και διδαχής. Διότι θέλει ελθεί καιρός, ότε δεν θέλουσιν υποφέρει την υγιένουσα διδασκαλίαν, αλλά θέλουσι επισορεύσει σε αυτούς διδασκάλους, κατά τα σιδείας αυτών επιθυμίας γαργαλιζόμενη την ακοήν, και από μέν της αληθείας θέλουσι να αποστρέψει την ακοήν αυτών εις δε τους μύθους, θέλουσιν εκτραπεί. Σι δε αγρύπνης πάντα κακοπάθησον εργάστητη έργων Ευαγγελιστού, τη διακονία σου κάμε πλήρη. Διότι εγώ γίνομαι ήδη σπονδύ και ο καιρός της αναχωρήσεως μου έφτασε. Τον αγώνα των καιρών ηγονίστην, τον δρόμο ετελείωσα, την πίστη διατήρησα, του λοιπού μένει εις εμέ ο της δικαιοσύνης Στέφανος, τον οποίον ο Κύριος θέλει μη αποδώσει εν εκείνη τη ημέρα ο δίκαιος κριτής, και όχι μόνο σε μένα, αλλά και εις πάντας όσοι επιποθούσει την επιφάνειαν αυτού. Σπούδασεν να έλθεις προς εμέ ταχαίως, διότι ο Δημάς με εγκατέλειπε αγαπήσας τον παρόντα κόσμο και απήλθεν εις Θεσσαλονίκη. Ο Κρίσκης εις Γαλατίαν, ο Τίτος εις Δαλματίαν, ο Λουκάς είναι ο μόνος μετέ μου. Τον Μάρκον παραλαβών φέρε μετά σου, διότι μη είναι χρήσιμος στην διακονίαν. Τον δε τυχικόν απέστειλα εις Έφεσον, τον Φελώνην, τον οποίον αφήκα εν Τροάδη παρά το κάρπο, ερχόμενος φέρε και τα βιβλία μάλιστα τας Μευράνας. Ο Αλέξανδρος ο Χαλκιεύς πολλά κακά μη έκαμεν, ο Κύριος να αποδώσει σε αυτόν κατά τα έργα αυτού, τον οποίον και εσύ φυλάτου, διότι πολύ ανθίσταται εις τους λόγους ημών. Εν την πρώτη απολογία μου δεν με παρεστάθη ουδής, αλλά πάντες με εγκατέλειπον, ήθε να μη λογαριαστεί εις αυτούς. Αλλά ο Κύριος με παρεστάθηκε, με ενδυνάμωσε, δια να πληρωθεί διε μου το κήρυγμα και να ακούσουσι πάντα τα έθνη, και ελευθερώθην εκ του στόματος του λέοντος, και θέλει με ελευθερώσει ο Κύριος από παντός έργου πονηρού, και θέλει με διασώσει δε την απουράνιον βασιλείαν αυτού, εις τον οποίον έστω η δόξα
εις τους αιώνες των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια. Ο Τιμόθεος, ένα νεαρό παιδί, το οποίο κάλεσε ο Θεός μέσα από τον Απόστολο Παύλο και μάλιστα σύμφωνα με τις προγενόμενες προφητείες περί αυτού, να υπηρετήσει τον Ιησού Χριστόν και τα κατάφερε κατά τον καλύτερο τρόπο, έχοντας καρπό πολύ καλό και ευλογημένο, γιατί ο Απόστολος Παύλος ομολογεί ότι δεν έχω άλλον ισόψυχο από τον Τιμόθεο που μπορεί να με ρημνήσει γνησίως στην υπηρεσία των αδελφών του, και είναι ισόψυχος του Παύλου γιατί δεν ζητεί τα εαυτού αλλά τα του Ιησού Χριστού. Ανάμεσα βέβαια στην εποχή εκείνη και στους ανθρώπους εκείνους υπήρξε ο ημένεος και ο φιλητός, άνθρωποι που απεπλανήθησαν παραδείγματος χάρη από την πίστη και έχασαν την αιώνια ζωή. Υπήρχε ο Αλέξανδρος ο Χαλκεύς που αντιστεκόταν στην αλήθεια του Ευαγγελίου. Υπήρξε ακόμη και ο Ημένεος και ο Αλέξανδρος, οι οποίοι ναυάγησαν στην πίστη, αλλά υπήρξαν ακόμη και ο Φίγελος, οι οποίοι έδειξαν μία αδιαφορία και αμεριμνησία στο Λόγο του Θεού και στα πράγματα του Θεού. Αλλά τότε ήταν αυτά. Τώρα και για τώρα, για τις έσχατες ημέρες, ο Απόστολος Παύλος λέγει πολύ περισσότερα πράγματα. Περιγράφει το περιβάλλον μέσα στο οποίο θα ζει ο αμπελώνας του Κυρίου, η Εκκλησία του Χριστού. Ένα περιβάλλον σκληρότητας, ένα περιβάλλον κακίας, ανυπακοής, υπερηφάνειας, προδότες, προπετής, αφιλάγαθη, φιλίδωνη μάλλον παρά φιλόθεοι. Αυτό θα είναι το περιβάλλον των εσχάτων ημερών, το οποίο βιώνουμε και ζούμε στην καθημερινότητά μας. Αλλά ακόμη θα υπάρχουν και άνθρωποι που θα έχουν μορφή ευσεβίας, μορφή ευσεβίας, αλλά καμία σχέση με το μυστήριο της ευσεβίας, καθώς θα είναι αρνημένη της δύναμης αυτής. Και ο Απόστολος Παύλος προτρέπει τότε τον Τιμόθεο, σήμερα εμάς από αυτούς απομακρύνου. Ο δούλος του Θεού δεν μάχεται, απομακρύνεται. Γιατί είναι πρόβατο εν μέσω λύκων, αλλά δεν πρόκειται να καταφαγωθεί, γιατί έχει ποιμένα καλό που τον φροντίζει. Και μόνο αν έχεις ποιμένα καλό και σε φροντίζει, και σε φροντίζει σε όλες τις δραστηριότητες της ζωής σου, μόνο αν έχεις ποιμένα πραγματικά δικό σου που σε φροντίζει, γιατί εσύ είσαι πρόβατο της βοσκής του, ακούς τη φωνή του, την ξεκαθαρίζεις, την ξεχωρίζεις, τη διακρίνεις και ακολουθείς αυτόν μόνο, τότε μη φοβάσαι. Δεν θα στερηθείς ουδενός. Ο Θεός θα είναι μαζί σου. Αλλά και μέσα στην Εκκλησία θα υπάρχουν αγριοστάφυλλα. Δεν είναι το πρόβλημα μόνο έξω από την Εκκλησία, και μέσα στην Εκκλησία θα υπάρχουν αγριοστάφυλλα. Θα υπάρχουν οι άνθρωποι που ανθίστανται εις την αλήθεια, καθώς είναι διεφθαρμένοι το νου και αδόκιμοι στην πίστη. Και αγωνίζονται για την εαυτόν κοιλίαν, κίνες εργάτες κακή κατατομή, οι οποίοι έχοντες τις δικές τους απόψεις, τις δικές του φιλελεύθερες, δηλαδή έξω από το Λόγο του Θεού,
θεωρίες ισχωρούνε, όπως το φίδι μπαίνει κρυφά μέσα στο σπίτι, ισχωρούνε στις οικίες για να παρασύρουν και να δελεάσουν. Ο Λόγος του Θεού λέγει γυναικάρια, τα οποία πάντοτε μανθάνουν, αλλά ποτέ δεν μπορούν να έλθουν εις τη γνώση της αλήθειας. Και αυτούς φεύγε, γιατί το τέλος τους είναι η ανοησία τους να γίνει κατάδειλος εις πάντας, καθώς έγινε και του Ιαννή και του Ιαμβρή, οι οποίοι αντεστάθησαν εις το Μωυσή, το δούλο του Θεού. Μέσα λοιπόν σε αυτό το περιβάλλον, έξωθεν σκληρότητα, έσωθεν φόβη. Ο Θεός να μας φυλάει. Εσύ, λέει ο Απόστολος Παύλος στον Τιμόθεο, παρακολούθησες, συμπορεύθηκες μαζί μου. Με ακολούθησες, συμπορεύθηκες μαζί μου στη διδασκαλία μου παρών, στη διαγωγή μου, στον τρόπο της ζωής μου παρών, έβλεπες, έζησες, στην πρόθεση της καρδιάς μου φανερή, στην πίστη στο Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, στη μακροθυμία, στην αγάπη, στην υπομονή, στους διωγμούς, στα παθήματα τα οποία με συνέβησαν στην Αντιόχεια και στο Ικόνιο και στα Λύστρα. Αλλά εσύ συμπορεύτηκες μαζί μου και είδες ότι από όλα αυτά με ελευθέρωσε ο Κύριος. Γιατί είχα ποιμένα καλό. Εδιώχθην, αλλά ο Χριστός πάντοτε με απελευθέρωνε. Ταλαιπωρήθηκα, με ταλαιπωρούσαν, αλλά ο Χριστός πάντοτε με ελευθέρωνε. Γιατί όλοι όσοι θέλουν να ζουν ευσεβώς, και ευσεβώς σημαίνει, και ιδίως με ευλάβεια, σημαίνει με απόλυτη λεπτομέρεια, με προσοχή στην απόλυτη λεπτομέρεια του Λόγου του Θεού, υπάκουοι, έχονται στο φρόνημα του Χριστού, ο οποίος εν μορφή Θεού υπάρχον δεν ενόμισε αρπαγή το να είναι ίσα με το Θεό, αλλά αυτό που έκανε ήταν εκένωσε τον εαυτό του. Πώς? Λαβών δούλου μορφή. Έλαβε μορφή δούλου, όχι μορφή ευσεβίας ειρνημένος την δύναμη αυτού, αλλά έλαβε μορφή δούλου να υπηρετεί, αλλά δούλου καλού, φρόνιμου, είτε άντρας είτε γυναίκα, στο έργο που ο Θεός έχει προσδιορίσει για τον κάθε έναν από αυτούς. Δούλου μορφή. Και όταν έγινε όμοιος με τους ανθρώπους και έλαβε το σχήμα του ανθρώπου, τότε εταπείνωσε τον εαυτό του. Πώς? Γενόμενος υπήκοος κατά πάντα στο Λόγο του Θεού, στο θέλημα του Θεού, στη φωνή του Πνεύματος του Αγίου. Και μάλιστα δεν λογάριασε και τη ζωή του μέχρι θανάτου, θανάτου δε σταυρού. Γι' αυτό και ο Θεός αυτό τον δούλο, τον οποίον, στον οποίον ευαρεστήθη, τον οποίον υπεστήριξε, τον οποίον εξέλεξε, τον Ιησούν τον Ναζωραίο, στον οποίον έθεσε το Πνεύμα του το Άγιο για να εξαγγείλει τα μυστήρια της Βασιλείας των Ουρανών, αυτόν τον δούλο τον υπερύψωσε και του χάρισε το υπερπάν όνομα, μπροστά στο οποίο θα κλείνει πανγόνι επουρανίων και πηγίων και καταχθονίων δυνάμεων. Γιατί όλοι εμείς είμαστε καρπός του πόνου της ψυχής του. Και δεν μπορεί να έχεις καρπό αν δεν έχεις πόνο. Δεν μπορεί να έχεις καρπό παρακυρίου αν δεν έχεις υπηρεσία, αν δεν έχεις κόπο, αν δεν έχεις διωγμό, αν δεν έχεις κατάκριση, ονειδισμό. Δεν μπορείς να έχεις καρπό. Δεν είμαστε ο καρπός της χαράς του, της καλοπέρασής του, να φάγομεν, να πίωμεν,
Γιατί αύριο αποθνίσκομεν χριστιανός χωρίς κόπο, χριστιανός χωρίς πόνο ψυχής, στην υπηρεσία του που ο Θεός του έχει προσδιορίσει, είναι άκαρπος, είναι κακό στα φίλη, είναι κακό κλίμα, είναι κλίμα πιο σωστά που φέρνει κακά αγριοστάφυλλα. Δεν είναι ένα πανηγύρι. Βεβαίως είναι πανηγύρι, όπως λέει ο Λόγος του Θεού στην Επιστολή προς Εβραίους, αλλά λέει πάρα πολύ ωραία ο Λόγος του Θεού εις πανήγυρον και, πανήγυριν και εκκλησίαν πρωτοτόκων. Δεν είναι πανηγύρι μέσα στον κόσμο αυτό. Δεν είναι διασκέδαση, δεν είναι καλοπέραση. Δεν είναι πεδίο μάχης και ανταγωνισμού να δέρνουμε ο ένας τον άλλον. Είναι πεδίο ταπείνωσης, αγάπης, προσφοράς, θυσίας. Εις δόξαν και έπαινον Θεού Πατρός. Αυτός είναι ο χριστιανός που έχει καλά στα φίλια και δοξάζεται ο Κύριος του. Άλλος όμως που το έχει πάρει να διασκεδάσουμε, να φάμε, να πιούμε, να μεθύσουμε και να τσακωθούμε και λόγω, δεν πειράζει, και να διεκδικήσουμε και να ονειδήσουμε, είναι εκλεκτό κλίμα αφού τον φύτευσε ο Κύριος εδώ. Αλλά ο καρπός του είναι αγριοστάφυλλα και είναι άλλη η συνέχεια, διαφορετική από αυτή που είχε ο Θεός προσδιορίσει απ' αρχής. Γιατί ενώ ο Χριστός λέει προσέχετε, αγρυπνείτε και προσεύχεστε, αυτός και απρόσεχτος είναι και κοιμόμενος είναι και χωρίς προσευχή είναι. Τι καρπό θα φέρει? Αγριοστάφυλλα τις έσχατες αυτές οι μέρες. Και αλίμονο αν μας έχει δοθεί και πολύ, και αλίμονο και αν μας έχει εμπιστευτεί και περισσότερο. Ο Θεός να μας φυλάει, αδερφοί. Είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε. Είναι μια μεγάλη αλήθεια ότι είμαστε ο αμπελώνας του Κυρίου. Ένας από τους αμπελώνες του Κυρίου. Είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε, αφού μας φύτευσε εδώ ο Θεός, είμαστε εκλεκτά κλίματα. Και είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε, περιμένει ο Κύριος το αμπελώνα την καρποφορία μας. Ο Θεός να μας φυλάει. Γιατί? Γιατί μέσα σε αυτό το περιβάλλον, έξω και μέσα, εν τέλει μόνο πονηροί άνθρωποι και γόητες, απατεώνες, ψεύστες, θα προκόψουν, αλλά εις το χείρον πλανώντες και πλανόμενοι. Ενώ ο χριστιανός είναι οικοδομούντες και οικοδομούμενοι, υπηρετούντες και υπηρετούμενοι. Οι πονηροί άνθρωποι και οι γόητες προκόβουν πλανώντες και πλανόμενοι. Αλλά εσύ, Τιμόθεε, εσύ αδελφέ μου, σαν να μας λέει ο Χριστός, εσύ πρόσεξε, μένε εις εκείνα τα οποία έμαθες και σου εμπιστεύθηκε ο Θεός εξεύρων, παρατείνος έμαθες, γιατί όλοι εσείς είστε διδακτοί του Πνεύματος του Αγίου. Δεν υπάρχει δάσκαλος εδώ μέσα, μόνο ο Χριστός. Δεν υπάρχει καθηγητής μέσα στον αμπελώνα του Κυρίου, μόνο ο Χριστός. Και αν σε διδάσκει άνθρωπος και παίρνεις διδαχή ανθρώπινη, μετανόησε και εσύ και πες και στον διδάσκαλό σου να μετανοήσει. Διδάσκαλός μας είναι μόνο ο Ιησούς Χριστός. Μόνο αυτόν δεχόμαστε. Εμείς όλοι είμαστε αδερφοί, άθλοι, ουτιδανοί, άχρηστοι. Το μόνο που περιμένουμε είναι τη χάρη του Χριστού, τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου, για να μπορούμε να σταθούμε εκεί που μας θέλει ο Θεός και έτσι πως μας θέλει ο Θεός. Γι' αυτό μένε σε εκείνα τα οποία έμαθες από το Κύριό σου τον Θεό σου και σου εμπιστεύθηκε εξεύρων ότι αυτός τα έδωσε, καθώς από βρέφους γνωρίζεις
τα ιερά γράμματα που σε δίδαξαν. Ο Λόγος του Θεού που σε δίδαξε. Από βρέφους γνωρίζεις τα ιερά γράμματα, τα δυνάμενα να σε σωθήσουν στη σωτηρία σου, αλλά την δια της πίστεως στο όνομα του Χριστού. Μόνο τα ιερά γράμματα, αδερφοί αγαπητοί, μας διδάσκουν, μας σωφίζουν εις τα περί της σωτηρίας μας δια της πίστεως στο όνομα του Ιησού Χριστού. Και γνώρισε ότι όλη η Γραφή είναι θεόπνευστος, είναι γραμμένη, ναι, από χέρια ανθρώπου, αλλά με τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου, καθώς λέγει ο Απόστολος Παύλος ότι όλος ο προφητικός λόγος του Θεού γράφτηκε όχι εκ θελήματος ανθρώπου, αλλά υπό του Πνεύματος του Αγίου φερόμενοι ελάλησαν οι Άγιοι άνθρωποι του Θεού. Είναι λοιπόν θεόπνευστος και ωφέλιμος προς τη διδασκαλία της αλήθειας. Που θα μάθεις την αλήθεια, ποιος θα σε διδάξει? Ο Λόγος του Θεού, η Γραφή, θεόπνευστος και ωφέλιμος. Εκεί θα βρεις τη διδασκαλία της αλήθειας, του ουρανού, του παντοδύναμου Θεού. Ο Λόγος σου, Πατέρα, είναι η αλήθεια, ομολογεί και κηρύττει ο Ιησούς Χριστός ο Κύριος. Ο Λόγος του Θεού είναι λοιπόν προς διδασκαλία της αλήθειας, αλλά είναι και προς έλεγχον κάθε πλάνης. Ο Λόγος του Θεού είναι αυτός που αποκαλύπτει τους ψευδοδιδάσκαλους, ετεροδιδάσκαλους, τους αιρετικούς, αυτούς που αντιστέκονται. Πώς θα διακρίνω σε ποια κατάσταση είμαι, εάν είμαι εκλεκτό κλίμα που κάνει καλά σταφύλια ή δυστυχώς εκλεκτό κλίμα που κάνω αγριοστάφυλλα έξω από τη μελέτη του Λόγου του Θεού, έξω από την ανάγνωση του Λόγου του Θεού? Ο Λόγος του Θεού είναι θεόπνευστος προς διδασκαλία. Μόνο ο Λόγος του Θεού προς διδασκαλία της αλήθειας, που δεν άλλου δεν θα βρεις την αλήθεια, μόνο στο Λόγο του Θεού. Αλλά και προς έλεγχο της πλάνης, που δεν άλλου δεν θα κατανοήσεις τον έλεγχο πάσης πλάνης παρά μόνο στο Λόγο του Θεού. Και προς επανόρθωση των λαθών μας, των παραβάσεών μας, των αμαρτιών μας, των ανομιών μας. Μόνο ο Λόγος του Θεού μας φανερώνει πως διορθώνουμε όλα αυτά που κάναμε και λείπησαν και λείπουν το Πνεύμα του Άγιο. Κανένας άνθρωπος, καμία δύναμη. Μόνο το Ευαγγέλιο του Χριστού που είναι η δύναμη του Θεού και σώζει αυτούς που τον πιστεύουν. Και εμείς πιστεύουμε στο Ευαγγέλιο του Χριστού. Δεν πιστεύουμε πουθενά άλλου. Δεν θέλουμε άλλα λόγια. Δεν θέλουμε άλλα βιβλία. Δεν θέλουμε άλλα βιβλιαράκια. Ένας είναι ο Λόγος του Θεού. Το Ευαγγέλιο του Χριστού για εμάς που είμαστε στην Καινή Διαθήκη. Και βεβαίως και όλη η Γραφή που είναι θεόπνευστος και ωφέλιμος. Και προς εκπαίδευση. Ποιος θα μας εκπαιδεύσει? Ποιος θα εκπαιδεύσει εμένα? Ποιος θα εκπαιδεύσει τη γυναίκα μου? Ποιος θα εκπαιδεύσει τα παιδιά μου? Ποιος θα εκπαιδεύσει τα εγγόνια μου? Ποιος θα εκπαιδεύσει τα αδέλφια μου? Μόνο η Αγία Γραφή, ο Λόγος του Θεού. Μόνο μελετώντας το Λόγο του Θεού θα εκπαιδεύεται ο άνθρωπος του Θεού ώστε να γίνει τέλειος και εντελώς κατηρτισμένος για να πράττει κάθε έργο αγαθών. Και το να πράττει το αγαθό χρειάζεται καταρτισμό, κατάρτιση. Χρειάζεσαι εκπαίδευση. Χρειάζεσαι δάσκαλο, καθηγητή, αλλά και πατέρα που να σε αγαπάει αληθινά. Και όλα αυτά θα τα βρεις μόνο στο Λόγο του Θεού. Εκεί που τα βρήκαν όλοι, εκεί που τα βρίσκουν όλοι και εκεί που θα τα βρεις και εσύ και εγώ, μόνο στο Λόγο του Θεού, για να γίνεις ένας άνθρωπος τέλειος, άρτιος, λέει το κείμενο.
Ποιος θα σε καταρτήσει? Μόνο ο Λόγος του Θεού. Κατηρτισμένος, για να ξέρεις πώς να πράττεις κάθε ένα έργο αγαθό που φέρνει ο Θεός μπροστά σου και έχει ετοιμασμένο προκαταβολής κόσμου για να περπατήσεις αυτό. Άνθρωπος που δεν είναι κατηρτισμένος από το Λόγο του Θεού, έστω και αν είναι εκλεκτό κλίμα, θα κάνει αγριοστάφυλλα. Γι' αυτό φωνάζει ο Απόστολος Παύλος, διαμαρτύρομαι. Φωνάζομαι όλη την ένταση της φωνής μου, της ψυχής μου, της δύναμής μου. Κήρυξον μόνο το Λόγο. Επίμενε. Εγκαίρος ακαίρος κηρύττοντας μόνο το Λόγο. Όχι ιστοριούλες, όχι παραμυθάκια. Όχι ανθρώπινες γνώμες και απόψεις. Μόνο τις αλήθειες του Ευαγγελίου, όπως σου τις φανερώνει ο Λόγος, ο ίδιος ο Θεός, το Πνεύμα το Άγιο, και σε καταρτίζει. Κήρυξον λοιπόν το Λόγο, επίμενε αγκαίρος εκαίρος, έλεγξον, γιατί ο Λόγος του Θεού είναι και προσέλεγχον, επίπληξον και πρότρεψον με τα πάσης μακροθυμίας και διδαχής, γιατί είναι απολύτως απαραίτητο να κηρύτεται ο Λόγος του Θεού ανώθευτος. Είναι απολύτως απαραίτητο τις έσχατες ημέρες. Μόνο το Ευαγγέλιο του Χριστού να υψώνεις και να υψώνεται στη ζωή σου. Μόνο! Γιατί? Διότι θα έλθει καιρός και ήδη είναι τις έσχατες ημέρες, όπου οι άνθρωποι δεν θα υποφέρουν πλέον μέσα στις εκκλησίες την υγιένουσα διδασκαλία. Γι' αυτό κήρυξον το Λόγο, επέμενε εγκαίρος ακαίρος, έλεγξον, πρότρεψον, ουθέτησον με όλη τη δύναμη της ψυχής σου, γιατί θα έρθουν μέρες και ήδη είναι που οι άνθρωποι μέσα στην εκκλησία δεν θα αντέχουν την υγιένουσα διδασκαλία, αλλά αντιθέτως θα συγκεντρώνουν δασκάλους. Ενώ εμείς έχουμε δάσκαλο τον Χριστό, δεν έχουμε ανάγκη από δασκάλους, δεν έχουμε ανάγκη από καθηγητές, δεν έχουμε ανάγκη από θεολόγους. Έχουμε τον Ιησούν Χριστόν τον Κύριον, ο οποίος αναφέρεται μέσα στη Γραφή. Έχουμε τον Πατέρα μας τον ουράνιο, που αφανερώνει την αγάπη Του μέσα από το Λόγο του Θεού. Έχουμε τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου, που ξεχύνεται σαν ποταμί υδατοζώντος μέσα από το Λόγο του Θεού. Οι άνθρωποι όμως θα συσσωρεύουν πλήθος διδασκάλων για να τους διδάσκουν σύμφωνα με τις αρρωστημένες επιθυμίες της καρδιάς τους, και θα αρέσκονται να ακούνε αυτά που τους αρέσουν σύμφωνα με την καρδιά τους, που είναι απατηλή περπάντα και σφόδρα διεφθαρμένη. Και έτσι θα αποστρέψουν την ακοή τους από την αλήθεια και θα στρέψουν την προσοχή τους στα παραμύθια. Φοβερό. Να απορρίπτει ο άνθρωπος του Θεού την αλήθεια και να εκλέγει μύθους σοφιστικούς, ανθρωπίνης σοφίας, λόγια καταπιστικά ανθρωπίνης σοφίας, και να απορρίπτει το θεόπνευστο Λόγο του Θεού. Εσύ όμως, και είναι προσωπικός ο Λόγος του Θεού για τον καθέναν από μας, εσύ όμως αγρύπνη σε όλα, κακοπάθησον. Μη λυπάσαι όταν κακοπαθείς, σαν να συμβαίνει κάτι παράδοξο σε σένα. Αυτή είναι η φυσιολογική πορεία των ανθρώπων του Θεού που θέλουν να ζούνε ευσεβώς. Όχι των ανθρώπων του Θεού, τελεία. Των ανθρώπων του Θεού που θέλουν να ζούνε ευσεβώς. Κακοπάθησον.
και εργάστητη έργων Ευαγγελιστού. Δεν ξέρουμε αν ο Τιμόθεος ήταν Ευαγγελιστής. Μπορεί να ήταν προφήτης, διδάσκαλος, ποιμένας, δεν ξέρουμε. Μπορεί να μην ήταν Ευαγγελιστής. Αλλά το έργο του Ευαγγελιστού είναι για όλους μας. Γι' αυτό το τονίζει. Ό,τι και να είσαι, όποιος και να είσαι. Γιατί είπαμε, δεν απευθύνεται στον Τιμόθεο, απευθύνεται σε σένα. Δεν ξέρω τι σου έχει δώσει ο Θεός. Αλλά εργάστητη έργων Ευαγγελιστού, που είναι να εξαγγείλεις τις αρετές εκείνου. Μίλα για τον Χριστό, μην τρέπεσαι. Ομολόγησε Ιησούν Χριστόν σταυρωμένο, ονειδισμένο, θυσιασμένο υπέρ της ελθείας και της σωτηρίας των ανθρώπων. Και τη διακονία σου, την όποια διακονία σου έχει δώσει ο Θεός, κάνε πλήρη. Και ο Απόστολος Παύλος το λέει, γιατί ξέρει ότι σε λίγο δεν θα είναι μαζί με τον Τιμόθεο. Και μαζί με τον Τιμόθεο θα είναι πια μόνο ο Χριστός. Δεν θα είναι μαζί σου ο Παύλος. Θα είναι μαζί σου ο Χριστός όμως. Μόνο σου με τον Χριστό. Ο Χριστός και εσύ. Εγώ, λέει ο Παύλος, τελειώνω. Τώρα το μόνο που βλέπω είναι τον στέφανο της δικαιοσύνης, που θα μου αποδώσει ο δίκαιος κριτής εκείνη την ημέρα. Και όχι σε μένα, αλλά και σε όλους όσους με πολύ αγάπη περιμένουν την επιφάνεια του Ιησού Χριστού. Αγαπάς την αρπαγή της Εκκλησίας, είναι κρίσιμο σημείο. Κρίσιμο σημείο. Ελπίζεις σε τίποτα άλλο? Τι άλλο να περιμένουμε, αδελφοί, μέσα σε έναν κόσμο που γκρεμίζεται, μέσα σε ένα περιβάλλον κακίας, αμαρτίας, ανομίας, απελπισίας? Ναι, αλλά όμως για να αγαπάς την αρπαγή της Εκκλησίας πρέπει να την πιστεύεις και πρέπει να περιμένεις τον Χριστό. Εάν δεν την αγαπάς, πρόσεξε, μήπως ο Θεός σε βλέπει όχι σαν πιστό και φρόνιμο δούλο, αλλά σαν πονηρό και οκνηρό που λέγεις «Βραδύνει ο Κύριος μου να έρθει». Δεν βραδύνει, έρχεται ταχαίως, αδέρφοι. Αμήν, έρχεται ταχαίως. Να ανοίξουμε την αγκαλιά μας, την καρδιά μας, να τον περιμένουμε. Συνεχίζει λοιπόν ο Απόστολος Παύλος, σπούδασε να έρθει σε μένα, γιατί οδημά σε ένα καλό εκλεκτό κλίμα, έκανα αγριοστάφυλλα αγαπή σας τον παρόντο κόσμο και απεχώρησε στη Θεσσαλονίκη. Δούλος του Θεού οδημάς, μαζί με τον Τιμόθεο, αλλά αγαπή σας τον παρόντα κόσμο. Συμβαίνουν αυτά? Αν συμβαίνουν, λέει, δόξα στο Θεό. Αγαπήσας τον παρόντα κόσμο, πήγε στη Θεσσαλονίκη. Αλλά και οι άλλοι έφυγαν. Ο Τίτος για το έργο του Θεού πήγε στη Δαλματία. Ο Λουκάς είναι μόνος μαζί μου. Και πρόσεξε, Τιμόθεε. Ο Αλέξανδρος ο Χαλκεύς πολλά κακά μη έκαμε. Ο Κύριος να αποδώσει σε αυτόν κατά τα έργα του, τον οποίον και εσύ φυλάτου, διότι το χαρακτηριστικό του είναι ότι αντιστέκεται στους λόγους μας. Αντιστέκεται στα λόγια του Παύλου, στα λόγια της αλήθειας, στο Ευαγγέλιο του Χριστού. Πολλά κακά μη έκαμε, γιατί αντιστέκεται στα λόγια μας. Φυλάξου κι εσύ. Και τώρα εξομολογείται. Στην πρώτη μου απολογία δεν με παρεστάθη ουδείς, αλλά πάντες με εγκατέλειπον ήθε να μη λογαριαστείς αυτούς. Όλοι με άφησαν μόνο μου. Και αυτό, αδερφοί αγαπητοί, το λογαριάζει ο Θεός, το μετράει. Γι' αυτό και ο Απόστολος Παύλος λέει, ήθε να μη λογαριαστείς αυτούς, αλλά θα λογαριαστεί. Τον άφησες μόνο του? Άφησες μόνη της τη γυναίκα σου? Άφησες μόνο του τον άντρα σου? Άφησες μόνο του τον αδελφό σου? Άφησες μόνο του
τον υπηρέτη σου, το δούλο σου, θα σου λογαριαστεί. Θα σου ζητήσει λογαριασμό ο Θεός. Θα μας ζητήσει λογαριασμό ο Θεός. Δεν πρέπει να αφήνουμε κανέναν μόνο του να τα βρει με τον εαυτό του, αλλά να είμαστε δίπλα του, να τον παρηγορούμε, να τον ενισχύουμε, να τον στηρίζουμε, να τον υπηρετούμε, γιατί εκεί είναι το έργο μας και εκεί μας έθεσε ο Θεός και σε αυτό είμαστε τεταγμένοι. Αλλιώς θα μας ζητήσει λογαριασμό ο Θεός. Πρόσεχε λοιπόν αυτόν που κάθεται δίπλα σου. Μην τον κρίνεις, μην τον κατακρίνεις, μην τον καταδικάζεις, μην τον εγκαταλείπεις, μην τον μαλώνεις. Υπηρέτησέ τονε, αγάπησέ τονε. Πρόσφερε το σώμα σου θυσία σε αυτόν. Θυσία ζώσα, αγία, ευάρεστο εις το Θεό. Και αυτή θα είναι η λογική εν Χριστώ Ιησού λατρεία σου. Κανέναν μη εγκαταλείπεις που σου ζητάει βοήθεια, που τον βλέπεις ότι είναι μόνος του, που βλέπεις ότι τον χρειάζεσαι. Κανέναν μη εγκαταλείπεις. Θα σου λογαριαστεί. Και όταν έχεις να κάνεις λογαριασμό με το Θεό, είναι φοβερό να πέσει ο άνθρωπος ισχύρας Θεού ζώντος. Βλέπεις ότι ταλαιπωρείται, τον ταλαιπωρούνε, κάλυψέ τον με την αγάπη σου. Μην τον εγκαταλείψεις. Τον Παύλο όλοι τον εγκατέλειψαν, αλλά και όταν όλοι σε εγκαταλείπουν, ο Κύριος θα είναι εκεί να σε δυναμώνει. Αλληλούια. Δεν θα είσαι ποτέ μόνος τελικά, έστω και αν νομίζεις για λίγο ότι είσαι μόνος σου. Ο Κύριος όμως με παρεστάθηκε, με ενεδυνάμωσε. Γιατί? Όχι επειδή είναι καλός, που είναι, αλλά για να εκπληρωθεί η αποστολή μου, το κήρυγμα του Ευαγγελίου προς πάντα τα έθνη. Όταν εγκαταλείπεις κάποιον, εμποδίζεται στο να κάνει την αποστολή του. Και θα σου λογαριαστεί. Γιατί έχει μια αποστολή. Όταν εσύ τον λυπείς, τον εμποδίζεις να κάνει την αποστολή του και θα σου ζητηθεί λογαριασμός. Ο Θεός να μας φυλάει. Ο Θεός να μας φυλάει, αδερφοί, να είμαστε κοντά, όχι μακριά. Όπως ο Χριστός είναι κοντά μας, να είμαστε κι εμείς κοντά σας. Κοντά σου και εσύ κοντά μου. Όπως τα προβατάκια που το ένα ακουμπάει πάνω στο άλλο. Δεν είναι ένα πρόβατο, δεν είναι κατσίκια, ένα πρόβατο εκεί, ένα πρόβατο αλλού. Είναι όλα μαζί. Το ένα ζεσταίνει το άλλο. Το ένα δίνει θάρρος το άλλο. Το ένα παρηγορεί το άλλο. Και με ελευθέρωσε ο Κύριος και δόξα στο Θεό εκ του στόματος του λέοντος. Έφραξε στόματα λεόντων. Όπως τον Δανιήλ τον ελευθέρωσε εκ στόματος λεόντων, έτσι και τον Παύλο. Δεν ξέρω αν ήταν πραγματικά λιοντάρια, που δεν ήταν, αλλά ήταν χειρότερα λιοντάρια από τα πραγματικά λιοντάρια. Αρχηγός τους είναι ο Λέων, ο οριόμενος, ο διάβολος και ο σατανάς. Ελευθερώθην εκ του στέματος του λέοντος και θα με ελευθερώνει ο Κύριος από παντός έργου πονηρού, γιατί είναι δούλος Θεού. Θα τον ελευθερώνει, θα σε ελευθερώνει. Εκλεκτό κλίμα με καλά σταφύλια καρπό. Από τον καρπό σου εξαρτάται η επέμβαση του Θεού στη ζωή σου. Από τον καρπό σου εξαρτάται το γκρέμισμα στη ζωή σου ή η ανόρθωση στη ζωή σου. Ο Θεός να μας δίνει καλό καρπό, αδερφοί. Αλλά θα μας δίνει, αν εμείς σαν εκλεκτά κλίματα μέσα στον αμπελώνα φυτεμένα διακρινόμαστε για την υπακοή μας, για την ταπείνωσή μας, όπως το φρόνημα του Χριστού, ώστε ο Θεός να ενεργεί μέσα μας και το θέλει και το ενεργεί υπέρ της ευδοκίας αυτού
έτσι όπως Αυτόν αρέσει. Και εν τέλει θα με διασώσει δια την επουράνιον βασιλεία αυτού. Να ποιος θα πάει στον ουρανό? Αυτός τον οποίον θα τον διασώσει, θα τον σώσει μέσα από όλα αυτά. Και ευχαριστούμε το Θεό. Μέσα από όλα αυτά θα σε σώζει ο Χριστός για την ουράνια βασιλεία Του. Αδελφοί αγαπητοί, καλή συνέχεια να έχουμε. Καλή καρποφορία να έχουμε. Ήθε ο Θεός δια του Ιησού Χριστού να προπορεύεται στη ζωή μας, άλλο το σημαντικότερο, και εμείς απαρνούμενοι τον εαυτό μας, κουβαλώντας το σταυρό μας, να ακολουθούμε το Χριστό και μόνο το Χριστό. Αμήν.